Κάνε ASMR. Το χρυσάρα να κάνουμε. Καλησπέρα φιλαράκια μου, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο ακόμη αυτού του καναλιού. Πριν γυρίσουμε, να πούμε να οδηγάμε πάντα με ασφάλεια. Είτε οδηγάμε πατίνι μέχρι ποδήλατο, είτε πύραυλο μέχρι ελικόπτερο. Πάντα ζώνη ασφαλείας και πάντα το κράτος. Ωραία φιλαράκια, μας απολαύσουμε. Πήρα σήμερα, πώς κάνουμε το μακέρι. Πήρα σήμερα εδώ πέρα ένα μπιφτεκάκι. Όνειρο. Πήρα ένα μπιφτεκάκι από ένα μαγαζί. Εδώ πέρα τυροπιτίτσα. Καλή τυροπιτούρα. Αυτό. Σήμερα έχει καλό καιρό. Το πρωί έβρεχε, αλλά τώρα είναι καλύτερα. Και ο Θεσσαλονίκη, μου όνειρο 14.